Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε παραδοσιακή μαγειρίτσα. Εντάξει, θα δείτε και τη δική μου την εκδοχή. Σίγουρα όλες οι νοικοκυρές ξέρετε να φτιάχνετε μαγειρίτσα. Θα σας δείξω και εγώ τη δική μου εκδοχή, όσοι θέλετε να την κάνετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχω μια σηκωταριά και αντεράκια, τα οποία τα έχω πλύνει πάρα πολύ καλά, έτσι, 4-5 φορές για να είμαστε σίγουροι ότι είναι καθαρά. Θα τα ζαματίσουμε κιόλας, έτσι, οπότε τα βάζουμε σε μια κατσαρόλα. Να ξέρετε ότι εάν τα ζαματίσετε κόβονται μετά πολύ πιο εύκολα. Τώρα θα σας δείξω. Λοιπόν, βάζουμε τα κομμάτια που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για τη μαγειρίτσα μας. Βάλουμε και τα άντερα. Λοιπόν, και τώρα θα τα βάλουμε να τα βράσουμε για 5 λεπτά. Εμείς θα πιάσουμε να πλύνουμε καλά 1 με 2 μαρούλια. Ωραία. Λοιπόν, πάμε για πλύσιμο. Πλύναμε τα μαρούλια μας, πάμε να τα κόψουμε. Μην τα κόβετε πολύ ψηλά, εντάξει. Αυτά θα μαζέψουν στο βράσιμο. Εννοείται ότι σε όσους δεν αρέσουν η σηκωταριά και τα έντερα, μπορείτε να βάλετε μέσα κρέας, έτσι, να βάλετε ένα χεράκι, να βάλετε οτιδήποτε. Βέβαια πλέον δεν θα είναι μαγειρίτσα. Η μαγειρίτσα ήθιστε να έχει έντερα, να έχει τη σηκωταριά. Λοιπόν, έχουμε κόψει τα μαρούλια μας, έχουμε καθαρίσει κρεμμυδάκια, άνηθο, κρεμμυδάκια φρέσκα. Έχω κόψει ήδη κομματάκια τη σηκωταριά μου. Ενδεικτικά θα σας δείξω 2. Ξέρω δεν είναι ότι καλύτερο, γι' αυτό προσπαθώ να μην... Λοιπόν, τα κόβετε μικρά κομματάκια. Ένας άλλος τρόπος είναι με ψαλίδι. Σας τους δείχνω και τους δύο τους τρόπους εγώ. Οι σηκωταριές μας και τα ντεράκια μας είναι έτοιμα κομμένα. Πάμε να κόψουμε κρεμμύδια. Κόβουμε τα κρεμμύδια χόντρο κομμένα, έτσι κι αλλιώς θα διαλυθούν στο ψήσιμο, στο βράσιμο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχω μια κατσαρόλα στην οποία έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Εντάξει, θα βάλουμε τα κρεμμύδια μας. Θα βάλουμε τα μαρούλια. Μη σας φοβίζει ο όγκος. Έτσι κι αλλιώς ξέρετε ότι όταν θα βράσουν θα κάτσουν όλα τα υλικά. Έτσι, θα βάλουμε τη σηκωταριά και τα αντεράκια. Πάμε να κόψουμε άνηθο. Αυτό θα το φυλάξουμε για να το βάλουμε στο τέλος, να του δώσουμε άρωμα.
Καθαρίσαμε και τα κρεμμυδάκια μας. Τα ρίχνουμε και αυτά μέσα. Έχουμε βάλει όλα μας τα υλικά μέσα. Τι μας λείπει? Ελαιόλαδο, μισό ποτηράκι του κρασιού, γύρω στα 100 γραμμάρια, δηλαδή 100-150 γραμμάρια, αλάτι, βάζετε μία κουταλιά της σούπας και τσεκάρετε, πιπέρι, αφού λοιπόν βάλαμε όλα τα υλικά, πάμε για να ξεκινήσουμε βράσιμο. Σκεπάζουμε και αφήνουμε 5 λεπτά να καθίσουν τα υλικά μας, έτσι. Με το που θα ξεκινήσει ο βρασμός θα αρχίσουν να κάθονται τα υλικά μας και θα μπορέσουμε να ανακατέψουμε. Λοιπόν, ο βρασμός ξεκίνησε. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι τώρα, βλέπετε πως έχουν μαραθεί τα μαρούλια και δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι. Τώρα θα ανακατέψουμε. Θα αφήσουμε τώρα να βράσει τουλάχιστον για μία ώρα σε χαμηλή φωτιά. Επειδή έχουμε κόψει ψηλά κομματάκια το κρέας μας, θα ψηθεί αμέσως. Θα ψηθεί δηλαδή μαζί με το μαρούλι. Λοιπόν, η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη. Δηλαδή έχουν βράσει τα μαρούλια και το κρέας. Θα ρίξουμε 100-130 γραμμάρια ρύζι. Μην το παρακάνετε, γιατί θέλουμε σούπα, έτσι. Η μαγειρίτσα είναι σούπα, δεν είναι σφιχτό φαγητό. Συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να βράσει για 15 λεπτά το ρύζι και σε λιγάκι θα αυγοκόψουμε. Η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη, έβρασε. Πάμε να κάνουμε το αυγολέμονο. 2 αυγά. Και εδώ έχω 1 με 1,5 λεμόνι. Έτσι, αυτό είναι στην κρίση σας πόσο ξινό το θέλετε. Εννοείται ότι αν δεν έχετε πιμεράκι θα έχετε κάποιο πολυκόφτη, θα έχετε κάποιο μηχάνημα, αλλιώς στο χέρι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ρίχνουμε και το λεμόνι. Καλό είναι να μην βάλετε πάρα πολύ λεμόνι, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους αρέσει, οπότε αν θέλει κάποιος λεμονάκι παραπάνω το βάζει στο πιάτο του, έτσι. Τι ωραία που έχει γίνει. Λοιπόν, παίρνουμε λίγο ζουμάκι. Λοιπόν, μυστικό. Όσο πιο πολύ ζουμί βάλετε εδώ πέρα και πάρει θερμοκρασία το αυγολέμονο, τόσο δεν θα έχετε αποτυχία. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε σιγά σιγά να αυγοκόψουμε. Αχ, τι ωραία που έχει γίνει.
Και η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, για να του δώσουμε τώρα περισσότερη γεύση, πάμε να κόψουμε λίγο άνηθο. Θα ρίξουμε στη μαγειρίτσα μας, θα ανακατέψουμε και θα του δώσει γεύση. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει χυλώσει. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτή ήτανε η μαγειρίτσα μας για φέτος. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτόν τον τρόπο. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!